Λευτεριά στην Παλαιστίνη, λευτεριά! Στο δρόμο, ΛΑΕ, χωρίς ΝΑΤΟ! Εμπρός, ΛΑΕ, ισχύει στο κεφάλι! Κατάληψη της εκμετάλλευσης ενάντια στον υπερελιστικό πόλεμο. Δικαίωμα στην στρατιωτική τάξη σε όλο τον κόσμο. Ωστόσο, ο αγώνας μας στην Παλαιστίνη. 10 φορτηγά χρειάστηκαν να μεταφέρουν τους 200. Μεταμόγα για τη Λευτεριά, φωτεινός φάρος στους αγώνες του λαού.